Κύριε, τι ευχάριστη έκπληξη. Θα μας αφιερώσετε ένα λεπτό, κυρία μου? Φυσικά, εξοχότατε. Παρακαλώ, περάστε. Η Έλα δεν ήξερε ποιος βρισκόταν κάτω, ούτε την ενδιέφερε. Αφού σίγουρα κανείς δεν θα είχε έρθει για εκείνη. Σαφλή, σταματήστε. Μίκρινε. Σε να δοκίμασε. Αρκετά. Αν και η Έλα ήταν λυπημένη, δεν είχε χάσει την ελπίδα της. Ήξερε ότι ο χορός και οι στιγμές που έζησε με το πρίγκιπα θα γινόταν όμορφες, μακρινές αναμνήσεις, όπως εκείνες των γονιών της και των ευτυχισμένων παιδικών χρόνων. Μου κάνει! Λυπάμαι, Δεσποινής. Λεβάντα μπλε, ντυλιντυλι σου τραγουδώ. Για όσο ζω, ντυλιντυλι θα σ' αγαπώ. Πολύ καλά. Κάναμε το καθήκον μας. Όμως η μοίρα μπορεί και πάλι να μας φερθεί καλά. Πράγματι, κυρία μου. Να έχει ζωή, ντυλιντυλι πρίγκιπική. Λεβάντα μπλε, τυλιτυλι σου τραγουδώ. Για όσο ζω. Τυλιτυλι μόσχα βολά. Θα μ' ασφαλείς τυλι. Το ακούτε αυτό, εξοχότατε? Πάμε, Λοχαγέ. Ένα λεπτό. Κυρία, δεν υπάρχει άλλη δυσποινίδα στο σπίτι σας? Όχι. Μήπως έμαθε η γάτα σας να τραγουδάει? Αρκετά με το θέατρο σήμερα, Λοχαγέ. Ας πηγαίνουμε. Μα λέει ψέματα, εξοχότατε. Ανοησίες. Εγώ την πιστεύω. Φεύγουμε. Μέγα Δούκα. Μεγαλειότατε. Τι γλυκιά φωνή. Με κάνει να θέλω να μείνω λίγο ακόμα. Μεγαλειότατε, δεν... Λοχαγέ, έχετε την καλοσύνη να βρείτε τη Δεσποινίδα? Ναι, με μεγάλη μου χαρά. Μεγαλειότατε. Για όσο ζω, ντυλι-ντυλι θα σ' αγαπώ. Ορίστε, τα βλέπετε? Σας είπα, είναι μια εντελώς ασήμαντη. Αυτό θα το δούμε. Δεσποινής, σας ζητώ και σας διατάζω να παρουσιαστείτε στο βασιλιά μας. Σου απαγορεύω να το κάνεις. Κι εγώ σας απαγορεύω να τις απαγορεύετε. Ποια είστε εσείς που θα εμποδίσετε αξιωματικό? Είστε αυτοκράτηρα, αγία, θεότητα? Είμαι η μητέρα της. Δεν υπήρξες ποτέ. Και ποτέ δεν θα γίνεις μητέρα μου. Ελάτε, Δεσποινής. Μην ξεχνάς ότι είσαι μια τυποτένια.